Το λαϊκό εθνικιστικό κίνημα της Χρυσής Αυγής παρέμεινε σε επάλξη όλο αυτό το μήνα, όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα που δεχθήκαμε τόσα πλήγματα άδικα και θα συνεχίσει να μάχεται για τα δικαιώματα του Έλληνα. Ελπίζουμε να είναι το τελευταίο αίμα Έλληνα που χύνεται σε αυτή εδώ τη χώρα. Ο ανίκανος κύριος Δένδιας θα έπρεπε, αν είχε την παραμικρή ευθυξία, να είχε παραιτηθεί από εχθές το βράδυ. Εδώ και 1,5 μήνα μας έχει αφαιρέσει την αστυνομική προστασία, ενώ γνώριζε ότι ήμασταν στόχος των τρομοκρατών. Αφώς φοβάμαι για τη ζωή μου, εννοείται ότι φοβάμαι για τη ζωή μου. Και για τη ζωή της οικογένειάς μου φοβάμαι. Εννοείται. Ευχαριστώ πολύ.